Σήμερα ταξιδεύουμε στη μακρινή και σχεδόν απόκοσμη Σπιτσβέργη, στον παγωμένο βορρά. Ένα νησί με άγρια φύση, αρκτικές αλεπούδες, πολικές αρκούδες και μια πολύ σημαντική αποστολή για το μέλλον της ανθρωπότητας. Αν κλείναμε τα μάτια μας και φανταζόμασταν τη φύση στο Σπίτσμπεργεν, τι θα βλέπαμε? Παγετώνες που καλύπτουν σχεδόν το 60% του νησιού, παγωμένες θάλασσες και άγρια τοπία χωρίς δέντρα. Μόνο λίγοι θάμνοι, λιχίνες στη ευρεία καταφέρουν να επιβιώσουν εκεί. Πόσο δύσκολες είναι οι συνθήκες εκεί για ζωντανούς οργανισμούς? Πολύ. Οι θερμοκρασίες μπορούν να πέσουν κάτω από τους -30 βαθμούς Κελσίου τον χειμώνα. Ενώ το καλοκαίρι είναι ήπιο, αλλά σύντομο. Παρ' όλα αυτά, η ζωή βρίσκει τρόπους να ανθίσει. Υπάρχει αγρεζωή εκεί? Βέβαια. Πολικές αρκούδες, ταράνθη, αρκτικές αλεπούδες και θαλάσσια θηλαστικά όπως φώκες και φάλαινες. Τα πουλιά επίσης κατακλείζουν το νησί το καλοκαίρι για να φωλιάσουν. Ξέρουμε ότι εκεί φυλάσσονται και σπόροι από όλο τον κόσμο. Τι ακριβώς συμβαίνει? Εκεί βρίσκεται το Παγκόσμιο Θεσσαλοφυλάκιο Σπόρων. Είναι ένα υπόγειο καταφύγιο που προστατεύει σπόρους από χιλιάδες καλλιέργειες σε περίπτωση παγκόσμιας κρίσης, πολέμου ή φυσικής καταστροφής. Δεν καταλαβαίνω τον λόγο του γιατί να φτιάξουν κάτι τόσο σημαντικό τόσο μακριά. Επειδή το κλίμα του είναι φυσικά ψυχρό, ακόμα και χωρίς τεχνητή ψήξη, και επειδή η γεωλογική του σταθερότητα μειώνει τον κίνδυνο φυσικών καταστροφών. Επιπλέον, η απομόνωση προσφέρει ασφάλεια. Ένα νησί τόσο άγριο και όμως τόσο σημαντικό για το μέλλον της ζωής στη γη. Το Spitsbergen δεν είναι απλώς ένα απομακρυσμένο σημείο στο χάρτη. Είναι μια κυβωτό ζωής για τις επόμενες γενιές.